Έλα, ξέσπιος τώρα. Έλα, κλείς γιατί έχω δουλειά, μπρο. Οι βλάκες νόμιζαν μόνο θα κάνω της. Εσύ με κράζεις, μας το είπα, θα το δεις. Στο ραντεβού σκάω με κλόκι και το switch. Καλή χρονιά, το σπίτι του χρόνου θα βγεις. Είσαι φίδι κι εγώ σκάω με του slime. Σαν εσένα τύπου σε κλεβά βγαίνα με lime. Δεν το λυπάμαι αφού έλεγε πυροβολάει. Ο φίλος σου με το ζόρι περπατάει. Είμαι κάγκουρα, σκάω με ένα εξετάκι. Γεμάτο πορτοφόλι, γεμάτο ζωράκι. Έγινα διάσημος, μας σκάω με μηχανάκι. Χτυπάει το deal, μάγκα δώσ' με ένα λεπτάκι. Είμαι ο Ρόι, όμως όχι ο 612. Είμαι αυτός που μαχαιρώνει από τα 12. Κάθε μέρα φέρμα βγαίνω μετά από τις 12. Αν και εσύ ήσουν θύμα, sorry bro δεν το θέλα. Δεν ήμουν καλό παιδί, δεν κάθομαι φρόνημα. Και δεν κάνω πίσω boy, μ' αρέσουνε τα ζώρικα. Ήθελε κομμάτι, σε 5 λεπτά του το φέρα. Έδινα μαχαιριές, μετά καθόμουν μες τα αυτόφορα. Εσείς δικογραφίες, εγώ υπογράφω μόνο αυτόγραφα. Δεν ξέρω αν είναι πιο πολλά ταχύτητα από τα πτώματα. Στα χέρια μου μελάνι με πανέλια από τυπώματα. Μες την τσέπη θέλω να έχω όλα τα χρώματα. Ο Σίλι είναι μάγκας, ναι ο Σίλι κάνει slide. Ό,τι λέω το έχω κάνει, δεν ξέρω γιατί μιλάει. Όλη η ομάδα βγάζει φράγκα, όλη η ομάδα οικονομάει. Η σκυλά γουστάρει γιατί γνωρίζει πως είμαι slime. Μπαίνω από την καμινάδα, μοιάζω σαν τον Άι Βασίλη. Όλοι γνωρίζουν στην πιάτσα το όνομά μου είναι Σίλι. Ό,τι κάνουνε φέτος μάγκα μου το κάνα ήδη. Μ' όσους είχα μπιφ στο παρελθόν τους έκανα ρεζίλι. Δεν βγάζω κατσαβίδι, πιστόλι της δίνω να κρατήσει. Χρόνια στο παιχνίδι, 15 έσπροχ να χασίσει. Αν το παίζεις μάγκα στο κατήλι σου θα σβήσει. Δε στοχεύει, πόδια στο κεφάλι θα σου ρίξει. Τα γάρα μου τα στρίβει, μες στα βυζιά τα τρώω κι ακρίβει. Πέφτω σε κόμμα, κοδεΐνη ρίχνω μες στην Ήβη. Τα καίω όλα, τελευταία μου έχει στρίψει. Φυλάκι ή χώμα, αυτό σημαίνει τον ονά. Έχω μια πίτσα ματί, νιώθω δεν είναι αρκετή. Σαν να είμαι ο Χριστός, περπατάω πάνω στο beat. Κάμε έξω σχολική, έχω κονέτος διευθυντή. Θέλω καπιταλισμό, είμαστε όλοι CMC. Δεν συγκρίνομαι με αυτούς γιατί είμαι real trap. Τύχιο να τι κάνω mix αλλά δεν κάνω master. Αν μιλήσω για ψωμί τότε είναι bread butter. Το μοιράζουμε στο blog δεν είναι για σαλάτα.